βοήθειά σας για να κάνουμε αυτή την παράσταση που λέγεται «Δεν σε φοβούμε, κύριε Βουλιά». Καζανάκι είναι. Α, όχι, παράσταση. Ήταν ένα χωριό που ήταν κοντά στη θάλασσα. Και όπως συμβαίνει με τα περισσότερα χωριά που είναι κοντά στη θάλασσα, οι κάτοικοι ήταν ψαράδες. Η θάλασσα όριζε τη ζωή τους. Κάθε πρωί ξυπνούσανε. Για ξυπνήστε όλοι. Τεντωθείτε. Μπορούν τη μεγάλη αν θέλετε. Κοσμουρηθείτε και λιγάκι. Βάζανε τα ρούχα τους. Βάλτε πουκαμισάκι. Καλημέρα είπατε, που ξυπνήσατε. Βάζανε τα παντελόνια τους στα ψαραδικά. Βάζανε το καπέλο να μην τους κάψει ο ήλιος. Παίρνανε μαζί τους σάντουιτς. Δόλωμα. Φτιάξτε λίγο δόλωμα με ψωμί και φέτα. Ή με καμιά χαριδούλα. Και μετά παίρνανε τις βάρκες τους και πηγαίνανε στη θάλασσα για να ψαρέψουνε. Μόλις φτάνανε σε ένα καλό σημείο που ξέρανε ότι είχε πολύ ψάρι, Ρίχνανε αμέσως τα δίχτυα στη θάλασσα. Για ρίξτε τα δίχτυα. Έτσι μπράβο. περιμένανε. Κοιτάζανε τα αστέρια, Καλημέρα ήταν. τα σύννεφα και μετά μαζεύανε τα δίχτυα Για για μας. μαζέψτε τα δίχτυα σας. Πιάσατε τίποτα. Μπράβο. Άπειρα τον απείρο. Άμα είχαν πιάσει κανένα πολύ μικρό ψαράκι μωρό ή αχινό ή αστερία μωρά, τα ρίχνανε μέσα στη θάλασσα να ξαναμαλώσουνε. Για ρίξτε το μικρό στη θάλασσα το καημένο. Πλου. Αν όμως είχαν πιάσει κανένα χταποδάκι, ξέρετε τι κάνανε. Το βαράγανε με δύναμη στα βράδια να μαλακώσει. Πάμε, έτοιμοι. Έτσι μπράβο. Άμα πιάνανε κανένα μεγάλο ψάρι, έτσι όμως, πού είναι τα τηγάνια σας? Δοκιμάστε. Προσοχή στα κοκαλάκια. Να τα φτύνετε. Πίσω. Όταν όμως πιάνανε οι βοριάδες, όλα σκοτωτούσαν. Κανένας δεν τολμούσε να κατέβει στο γυαλό. Παίρνανε όλες τις βάρκες, πηγαίνανε στην άκρη του λιμάνι και πηγαίνανε στα σπίτια τους. Παιδιά, κλείστε γρήγορα την πόρτα. Κλείστε και τα παράθυρα. Τις κορτίνες. Κλείστε τα όλα και κλειστείτε μες στα σπίτια και να παρωθείτε. Κυλώντουσαν λοιπόν και περίμεναν τον άνεμο να κοπάσει. Όσο όμως οι άνθρωποι κλεινόντουσαν στα σπίτια τους, τόσο ο άνεμος θύμωνε και φύσαγε ακόμα πιο μανιασμένα. Μια μέρα, παιδιά, όταν φύσαγε πάρα πολύ, οι άνθρωποι δεν άντεξαν άλλο και βγήκαν έξω και του είπαν το αέρα. Τι μου γκρίζεις, τι μου γκρίζεις, τι βουίζεις, τι βογκάς και γιατί τρίζεις. Φύγε και μην ξαναγυρίζεις. Έτσι είσαστε και δεν εκτιμάτε την αξία μου και δεν καταλαβαίνετε ότι εγώ φυσάω
και φουσκώνουνε τα πανιά σας και ταξιδεύουν τα καράβια σας. Και δεν καταλαβαίνετε ότι εγώ φυσάω και φέρνω τα σύννεφα και έχετε βροχή και ποτίζονται τα χωράφια σας. Εγώ φυσάω και γυρίζουνε οι μήλοι και έχετε νερό και στάρι. Και αφού είσαστε έτσι και δεν εκτιμάτε την αξία μου, τότε κι εγώ θα σας μεταμορφώσω όλους σε ακίνητα δέντρα. Σηκωθείτε πάνω και γίνετε δέντρα ακίνητα με τα κλαδιά σας ψηλά. Είπε και τους μεταμόρφωσε όλους σε ακίνητα δέντρα. Όμως το δάσος αυτό ήταν μαγικό. Γιατί όποιος περπατούσε ανάμεσα στα κλαδιά του, όταν φυσούσε ο αέρας και άκουγε μια περίεργη μελωδία. Η αλήθεια είναι ότι οι κάτοικοι αυτού του χωριού είχαν βρει έναν τρόπο να λύνουν τα μάγια. Τραγούδι!